Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast του Δημοτικού Συμβουλίου Νέων Θεσσαλονίκης. Αυτή τη φορά της Επιτροπής Ισότητας. Είμαι η Ειρήνη Φιλοκώστα. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι η Σιούλη Αναστασία. Και σε αυτό το podcast θα πούμε λίγα πράγματα για την έμφυλη βία. Έχουμε τη χαρά και τη τιμή να έχουμε δίπλα μας πάρα πολύ ωραίους ανθρώπους. Λοιπόν, να πω λίγα πράγματα για εμάς. Το Δημοτικό Συμβούλιο Νέων Θεσσαλονίκης είναι ένας φορέας νεανικής ενεργοποίησης, μια νεανική πρωτοβουλία. Ξεκίνησε δηλαδή από τους νέους και στρέφεται στους νέους. Μια πρωτοβουλία που ξεκίνησε το 2018 να υπάρχει στο Δήμο της Θεσσαλονίκης. Αυτή τη στιγμή αριθμούμε περίπου 130 μέλη και στόχος μας είναι να ασχολούμαστε με ενότητες που απασχολούν συνολικά τους νέους. Έτσι και εμείς λοιπόν στην Επιτροπή Ισότητας Φύλων αποφασίσαμε ότι είναι μια πάρα πολύ όμορφη πρωτοβουλία να θίξουμε το ζήτημα της έμφυλης βίας, μιας που είναι ένα ζήτημα το οποίο μας απασχολεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Οπότε περνάμε κατευθείαν στην πρώτη μας θεματική. Αναστασία, θέλεις να παρουσιάσεις λίγο την πρώτη θεματική του podcast? Λοιπόν, η πρώτη θεματική αφορά την ενδοοικογενειακή βία και έχουμε τη χαρά να παρευρίσκονται μαζί μας εκπρόσωποι του Ξενώνα Κακοποιημένων Γυναικών του ΕΚΑ. Έχουμε τη χαρά λοιπόν να έχουμε μαζί μας την κυρία Ελένη Μαραντίδου και την κυρία Χαμαϊδή Αναγνωστοπούλου. Ο λόγος σε εσάς. Γεια σας και από εμάς. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση και για τα πολύ καλά λόγια που μας είπατε. Εγώ είμαι η Χαμαϊδή, είμαι ψυχολόγος και παρέχω ψυχολογική στήριξη στον Ξενώνα στις γυναίκες που φιλοξενούμε. Καλησπέρα και από εμένα και εγώ σας ευχαριστώ με τη σειρά μου πάρα πολύ για τα τόσο καλά λόγια. Είμαι η Ελένη Μαραντίδου και είμαι κοινωνική λειτουργός στον Ξενώνα Γυναικών του ΕΚΑ εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με κάποιες γενικές πληροφορίες όσον αφορά το έργο, τις αρμοδιότητες και την εμπειρία σας στον Ξενώνα Κακοποιημένων Γυναικών. Ξεκινώντας, να πούμε ότι ο Ξενώνας Γυναικών του ΕΚΑ στη Θεσσαλονίκη λειτουργεί συνεχόμενα από το 2013 μέχρι και σήμερα. Αποτελεί μέρος του δικτύου των δομών, ξενώνες γυναικών και συμβουλευτικά κέντρα που λειτουργούν σε όλη την ελληνική επικράτεια κάτω από την ομπρέλα της Γενικής Γραμματείας Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας. Στον Ξενώνα Γυναικών φιλοξενούνται γυναίκες θύματα βίας και πολλαπλών διακρίσεων, με ή χωρίς παιδιά, ανεξάρτητα από εθνικότητα και θρήσκευμα. Τώρα, κατά τη διάρκεια της φιλοξενίας, στις γυναίκες παρέχεται ψυχοκοινωνική στήριξη με στόχο την ενδυνάμωσή τους, την αύξηση της αυτεπάρκειάς τους, ώστε οι γυναίκες να μπορέσουν να σταθούν στα πόδια τους και να ζήσουν ανεξάρτητα. Επίσης, παρέχεται εργασιακή συμβουλευτική, ενώ ο Ξενώνας διαθέτει παιδαγωγό, η οποία παρέχει ενισχυτική διδασκαλία στα παιδιά των γυναικών, αλλά και μαθήματα εκμάθησης της ελληνικής γλώσσας, τόσο στις αλλοδαπές γυναίκες, όσο και στα παιδιά. Η παιδαγωγός πρώιμης παιδικής ηλικίας που υπάρχει στον Ξενώνα μας ασχολείται με τη φύλαξη και την δημιουργική απασχόληση των παιδιών, των γυναικών, τόσο και κατά τη διάρκεια, παραδείγματος χάρη, των συνεδριών των γυναικών με επαγγελματίες της δομής, αλλά και όταν οι γυναίκες έχουν κάποιο ραντεβού σε φορείς και οργανώσεις της κοινότητας. Τα στελέχη που απασχολούνται στον Ξενώνα Γυναικών του ΕΚΑ διαθέτουν μεγάλη εμπειρία στην παροχή υποστήριξης προς τις γυναίκες θύματα βίας και στα παιδιά τους, καθώς όπως προαναφέρθηκε η δομή λειτουργεί συνεχόμενα από το 2013 μέχρι και σήμερα. Οι γυναίκες πλαισιώνονται από επαγγελματίες διαφορετικών ειδικοτήτων με στόχο την ολιστική αντιμετώπιση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται έτσι για μια πάρα πολύ οργανωμένη δομή. Αυτό που θα ήθελα εγώ να ρωτήσω είναι ποιες είναι οι ηλικίες έτσι κατά προσέγγιση των γυναικών που προσεγγίζουν τους ξενώνες. Μπορούμε να πούμε ότι το εύρος των ηλικιών είναι μεγάλο. Έχουμε φιλοξενήσει γυναίκες από 18 ετών μέχρι και 40 πλάς. Βεβαίως έχουμε φιλοξενήσει κάποιες φορές και έφηβες οι οποίες είναι κοντά στην ενηλικίωση. Τα τελευταία χρόνια φαίνεται ότι είναι μεγάλος αριθμός των νεαρών κοριτσιών που φιλοξενούμε, 20 και κάτι. Να πούμε μόνο για τις έφηβες, για τα έφηβα κορίτσια που είναι προς την ενηλικίωση, ότι η εισαγωγή τους στον Ξενώνα γίνεται μόνο κατόπιν εισαγγελικής εντολής. Όσον αφορά την επανένταξη, θα μπορούσατε να μας πείτε λίγα λόγια και τι περιλαμβάνει? Η διαδικασία της επανένταξης περιλαμβάνει την ψυχολογική στήριξη των γυναικών με στόχο οι γυναίκες να ακουστούν, να νιώσουν ότι δεν είναι μόνες, να αυξηθεί η αυτοπεποίθησή τους και να δημιουργήσουν τα υποστηρικτικά δίκτυα ώστε να πάρουν τις σωστές για εκείνες αποφάσεις που θα τους επιτρέψει να αποκτήσουν αυτονομία και οικονομική ανεξαρτησία. Εργασιακή συμβουλευτική και διασύνδεση με φορείς και μη κυβερνητικές οργανώσεις της πόλης για αναζήτηση εργασίας
Κοινωνική υποστήριξη, μεταξύ των οποίων παρέχεται και ενημέρωση για επιδόματα με στόχο την οικονομική υποστήριξη των γυναικών και διασύνδεση με τρέχοντα προγράμματα κοινωνικής επανένταξης, όπως για παράδειγμα το πρόγραμμα Στέγαση και Εργασία, Κάλυψη κτλ. Λίγο πριν την αποχώρηση από τον ξενώνα γυναικών, οι γυναίκες διασυνδέονται με φορείς και οργανώσεις ανάλογα με τον τόπο διαμονής, έτσι ώστε να έχουν υποστήριξη και μετά την αποχώρηση από τη δομή φιλοξενίας. Τέλος, να πούμε ότι μετά την αποχώρηση από τον ξενώνα γυναικών πραγματοποιούνται 3 follow-up. Το πρώτο, 1 μήνα μετά την αποχώρηση, το δεύτερο 3 μήνες μετά την αποχώρηση και το τρίτο 6 μήνες μετά την αποχώρηση. Ο σκοπός αυτής της μεταπαρακολούθησης είναι οι γυναίκες να αισθάνονται ότι είμαστε δίπλα τους στο μεταβατικό στάδιο από το προστατευμένο περιβάλλον στην αυτόνομη διαβίωση. Εγώ θέλω να σας κάνω μία άλλη ερώτηση τώρα, η οποία έτσι περιλαμβάνει και 2 σκέλη. Αρχικά ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η αντιμετώπιση από το κράτος και σε ένα δεύτερο στάδιο, έτσι, τι μπορούν να κάνουν οι πολίτες για να ενισχύσουν τους ξενώνες και να βοηθήσουν στο έργο σας. Η αλήθεια είναι ότι το κράτος εδώ και αρκετά χρόνια έχει εστιάσει την προσοχή του στην προώθηση της ισότητας των φύλων και της βίας κατά των γυναικών. Στα πλαίσια αυτά εντάσσονται και τα συμβουλευτικά κέντρα και οι ξενώνες που φιλοξενούν γυναίκες θύματα βίας σε όλη την Ελλάδα. Επίσης, να πούμε ότι το ΕΚΑ στα πλαίσια αυτά λειτουργεί και 2 τηλεφωνικές γραμμές, η οποία είναι η γραμμή άμεσης κοινωνικής βοήθειας 197, είναι δωρεάν, λειτουργεί στη 24ωρη βάση, παρέχοντας επίγουσα συμβουλευτική και ψυχολογική στήριξη σε ενήλικα άτομα και ενεργοποιώντας και παραπέμποντας σε άλλες δομές υπηρεσίες τόσο του ΕΚΑ όσο και όλης της Ελλάδος. Υπάρχει επίσης από το ΕΚΑ και η Εθνική Γραμμή Παιδικής Προστασίας 1107, η οποία παρέχει ψυχολογική, συμβουλευτική και κοινωνική στήριξη σε ανήλικους, γονείς, εκπαιδευτικούς που έχουν να αναφέρουν κάποια δυσκολία ψυχοκοινωνικής φύσης, η οποία αφορά ανήλικο παιδί. Να πούμε τέλος ότι υπάρχει και η γραμμή 15900 της Γενικής Γραμματείας Ισότητας, η οποία επίσης είναι δωρεάν και λειτουργεί σε 24ωρη βάση. Επίσης, στα πλαίσια της σημασίας που δίνει το κράτος στο θέμα της βίας κατά των γυναικών, είναι και το panic button, το οποίο χρησιμοποιείται τελευταία και δίνεται σε γυναίκες θύματα βίας. Περαιτέρω πράγματα, ωστόσο, όμως, θεωρούμε ότι χρειάζεται να γίνουν σε ό,τι αφορά ειδικά στον τομέα της πρόληψης, μέσα, παραδείγματος χάρη, από καμπάνιες ευαισθητοποίησης, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στα social media. Επίσης, η εμπειρία δείχνει ότι αυτό που χρειάζεται να γίνει είναι να ληφθούν και περαιτέρω μέτρα στην προστασία της μητρότητας, ώστε η γυναίκα να μπορέσει να βγει στην αγορά εργασίας. Να πούμε ότι οι πολίτες χρειάζεται καταρχήν να μην δείχνουν καμία ανοχή στη βία. Μπορούν και οι ίδιοι να καταγγείλουν ακόμη και ανώνυμα περιστατικά κακοποίησης που πέφτουν στην αντίληψή τους. Επίσης, μπορούν όταν γνωρίζουν γυναίκες θύματα βίας να τις παρέχουν την πληροφόρηση σχετικά με φορείς όπου μπορούν να απευθυνθούν για να έχουν υποστήριξη. Τέλος, να πούμε ότι οι πολίτες μπορούν να ενισχύσουν τις δομές φιλοξενίας με υλική βοήθεια ή και με την δωρεάν παροχή υπηρεσιών. Ως παράδειγμα, μπορούμε να αναφέρουμε ιδιωτικό φροντιστήριο ξένων γλωσσών που στο παρελθόν έδωσε τη δυνατότητα σε φιλοξενούμενη της δομής μας να παρακολουθήσει δωρεάν μαθήματα εκμάθησης της αγγλικής γλώσσας. Να συμπληρώσω εγώ στο προηγούμενο ότι υπάρχει και η ιστοσελίδα η οποία πλέον είναι κρατική, το metoo.gr, όπου επίσης μια γυναίκα μπορεί να απευθυνθεί σε περίπτωση που υφίσταται βία και κακοποίηση. Να υπενθυμίσω ότι το 15900 επίσης είναι η κρατική γραμμή στην οποία οι γυναίκες μπορούν να αναζητήσουν βοήθεια και το Panic Button είναι επίσης μια κρατική πρωτοβουλία πολύ σημαντική. Ωστόσο, και εγώ θέλω να επισημάνω αυτό που είπατε κι εσείς, ότι η αλλαγή προς το καλύτερο πρέπει να έρθει ατομικά πρώτα από τον καθένα μας, να αποκτήσει έτσι μια συλλογικότητα και στη συνέχεια εννοείται να υπάρξει και μια στήριξη από το κράτος, ώστε να δούμε πραγματικά κάποια αλλαγή και θεσμοθετημένα. Να πω εγώ πριν κλείσουμε και κάτι ακόμα για το οποίο είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Να πω για τη συλλογή ειδών που ετοιμάζουμε, η οποία και θα πραγματοποιηθεί από τις 22 Νοεμβρίου έως τις 25 Νοεμβρίου και ώρες 10 με 4 το μεσημέρι, στο χώρο Δεύτερη Ευκαιρία που βρίσκεται στην οδό Ιουστινιανού 17. Είναι μια δράση η οποία με συγκινεί πάρα πολύ, γιατί θεωρώ ότι είναι μια από τις πιο όμορφες πρωτοβουλίες και του Δημοτικού Συμβουλίου Νέων Θεσσαλονίκης, αλλά πρωτίστως και της Επιτροπής μας, της Επιτροπής Ισότητας Φύλων. Τα
είδη που θα συγκεντρωθούν θα διατεθούν στον ξενώνα κακοποιημένων γυναικών του ΕΚΑ και ευχόμαστε η συμμετοχή να είναι έτσι μαζική, ώστε να μπορέσουμε να συγκεντρώσουμε όσο περισσότερα είδη μπορούμε. Μιας που πλησιάζουν και Άγιες ημέρες, πρόκειται έτσι για έναν πάρα πολύ όμορφο σκοπό. Ελπίζουμε να συμμετάσχετε όλοι σε αυτό, να μας δώσετε τη βοήθειά σας και θα τα πούμε μαζί ξανά στις 22 του μηνός στο Δημαρχείο, όπου θα πραγματοποιηθεί η εκδήλωσή μας. Κυρία Άμμη, κυρία Ελένη, χάρηκα πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη σημερινή πρόσκληση και επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τόσο σημαντική δράση που αφορά την συλλογή υλικής βοήθειας για την δομή μας. Πραγματικά προκαταβολικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πρωτοβουλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστούμε και εσάς και γενικά το Δημοτικό Συμβούλιο Νέων. Είναι πάντα μεγάλη μας χαρά να ερχόμαστε σε καλέσματα και ειδικά όταν αυτό το κάλεσμα προέρχεται από την νεολαία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς με τη σειρά μας για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Λοιπόν, περνάμε στη δεύτερη θεματική τώρα, η οποία είναι η παρενόχληση στο χώρο εργασίας. Και σε αυτή τη θεματική έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την Καραγγέλη Κωνσταντίνα, η οποία εργάζεται στο κέντρο Ίασης. Κωνσταντίνα, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ εργάζομαι στο Κέντρο Υποστήριξης Γυναικών Ίασης Ιπατία. Είμαι ψυχολόγος ψυχοθεραπεύτρια και έχω ένα συντονιστικό ρόλο στο κέντρο. Η Ιπατία αποτελεί ένα κέντρο υποστήριξης γυναικών, όπου ο στόχος είναι η ενδυνάμωση των γυναικών σε προσωπικό, κοινωνικό και επαγγελματικό επίπεδο. Παρέχουμε ψυχοκοινωνική υποστήριξη από κοινωνικούς λειτουργούς και ψυχολόγους, εργασιακή ενδυνάμωση από εργασιακή σύμβουλο και νομική συμβουλευτική από νομικό. Και κάνουμε αρκετές ομαδικές δράσεις με σκοπό την ενδυνάμωση των γυναικών. Πολύ όμορφα. Λοιπόν, ας περάσουμε στην πρώτη ερώτηση. Ποια είναι η συχνότητα των φαινομένων παρενόχλησης, ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους και σε ποια περιβάλλοντα εμφανίζεται? Λοιπόν, η εργασία αποτελεί ένα κοινωνικό χώρο με μεγάλη συχνότητα εκδήλωση φαινομένων έμφυλης βίας. Η σεξουαλική παρενόχληση στον χώρο εργασίας είναι ένα αρκετά δεδομένο φαινόμενο που επηρεάζει κυρίως τις γυναίκες, αφορά όμως και τους άντρες. Σύμφωνα με έρευνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το 40 με 50% των γυναικών έχει δεχθεί κάποια μορφή σεξουαλική παρενόχληση στον χώρο εργασίας. Τώρα, εμφανίζεται σε διάφορες μορφές και σε διάφορα περιβάλλοντα, όπου παίζουν ρόλο διάφοροι λόγοι που θα τους αναφέρουμε και λίγο στη συνέχεια. Αυτό που θα ήθελα να αναφέρω ότι σύμφωνα με έρευνα του Συνήγορου του Πολίτη, από το 2017 έως και το 2021 έχει παρατηρηθεί μία αύξηση στις καταγγελίες των περιστατικών αυτών και φαντάζομαι ότι μεγάλο ρόλο έπαιξε η κινητοποίηση του MeToo, του κινήματος. Φυσικά, βέβαια, όσον αφορά την πραγματικότητα, βλέπουμε ότι τα περιστατικά τα οποία εμφανίζονται καθημερινά είναι πολλά περισσότερα από αυτά που στην πραγματικότητα καταγγέλλονται. Υπάρχει μια πάγια δυσαναλογία. Τώρα, να πάμε λίγο στα περιβάλλοντα που εμφανίζεται συνήθως. Σημαντικό ρόλο φαίνεται να παίζει η σχέση εξουσίας που υπάρχουν στα περιβάλλοντα, στα εργασιακά, σε περιβάλλοντα τα οποία επικρατεί η πεποίθηση της αντίληψης ότι είναι ανδροκρατούμενοι κλάδοι και φυσικά και σε χώρους όπου οι εργαζόμενοι, οι εργοδότες χρειάζεται να έρθουν σε επαφή με αρκετούς ανθρώπους, με κοινό, πελάτες. Κάποια παραδείγματα είναι οι χώροι εργασίας της υγείας, οι καλλιτεχνικοί χώροι, έχουμε αρκετά παραδείγματα από εκεί, οι χώροι φιλοξενίας και εστίασης, οι δημοσιογραφικοί χώροι και χώροι όπως είναι στρατιωτικές αστυνομικές υπηρεσίες και χώροι όπως είναι οι βιομηχανίες, κατασκευαστικές εταιρείες. Τώρα, όσον αφορά λίγο τα χαρακτηριστικά, θα ήθελα να ορίσουμε τι είναι σεξουαλική παρενόχληση. Να μας είναι έτσι λίγο και πιο ξεκάθαρο. Ορίζεται οποιαδήποτε μορφή ανεπιθύμητης, λεκτικής, μη λεκτικής ή σωματικής συμπεριφοράς σεξουαλικού χαρακτήρα, η οποία έχει ως στόχο ή ως αποτέλεσμα την παραβίαση της αξιοπρέπειας ενός ατόμου, ιδιαίτερα όταν δημιουργεί ένα απειλητικό, ταπεινωτικό ή προσβλητικό περιβάλλον. Ειδικότερα στο χώρο εργασίας, η σεξουαλική παρενόχληση μπορεί να τελείται μεταξύ συναδέλφων από την εργοδοσία προς τον εργοδότη και αντιστρόφως, εργαζόμενο άτομο και αντιστρόφως, με συγχωρείτε, από προϊστάμενο προς υφιστάμενο και αντιστρόφως, τόσο στα πλαίσια μιας υφιστάμενης εργασιακής σχέσης, όσο όμως και κατά τη διαδικασία αναζήτησης εργασίας. Και φυσικά να πούμε δύο πράγματα, έτσι θέλω να τονίσω, ότι όντως η παρενόχληση μπορεί να είναι και λεκτική, μπορεί να λάβει έτσι και τη διάσταση της παραβίασης της ιδιωτικότητας και του σώματος κάποιου,
αλλά σε κάθε περίπτωση μπορεί να είναι και λεκτική. Και το άλλο που θέλω να πω, έτσι, γιατί ανέφερε στο κίνημα το Me Too που ξεκίνησε, αρχίσαμε να βλέπουμε περιστατικά παρενόχλησης πάρα πολύ στο χώρο του θεάματος, αλλά φυσικά τα περιστατικά δεν σταματούν εκεί. Υπάρχουν σε κάθε εργασιακό χώρο, πιστεύω, ανεξαρτήτως της φύσης του. Έχεις απόλυτο δίκιο, Ειρήνη, σε αυτό. Και παρακάτω θα αναφέρουμε και τις μορφές που παίρνει η σεξουαλική παρενόχληση πιο αναλυτικά. Και θεωρώ ότι η κινητοποίηση αυτή βοήθησε πάρα πολύ για αυτό που συμβαίνει σήμερα. Είμαστε λίγο πιο κινητοποιημένοι και πιο ενημερωμένοι. Ας προχωρήσουμε στην επόμενη ερώτηση. Όσον αφορά το νομοθετικό πλαίσιο, ποιο είναι για τα ζητήματα αυτά? Λοιπόν, ας μιλήσουμε λίγο και για τα νομοθετικά. Θα σας αναφέρω πληροφορίες οι οποίες είναι ανοιχτές προς όλο το κοινό. Για παράδειγμα, μπορείτε να απευθυνθείτε και στα Υπουργεία τα αντίστοιχα, αλλά και στην Επιθεώρηση Εργασίας και να βρείτε πάρα πολλές πληροφορίες για αυτό το νομοθετικό πλαίσιο που ισχύει. Πιο συγκεκριμένα, με το νόμο 4808 του 2021 και συγκεκριμένα τα άρθρα από 2 έως 23, κυρώθηκε η Σύμβαση 190 της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας για την εξάλληψη της βίας και της παρενόχλησης στον χώρο εργασίας. Ο σκοπός λοιπόν αυτού του νόμου, των ρυθμίσεων, είναι να θέσει ένα σύγχρονο πλαίσιο πρόληψης, την αντιμετώπιση και καταπολέμηση των συμπεριφορών βίας και παρενόχλησης στον χώρο εργασίας και έτσι λοιπόν ο απότερος σκοπός είναι να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον το οποίο θα υποστηρίζει, θα προωθεί και θα σέβεται όλα τα μέλη του, χωρίς να εμφανίζονται περιστατικά βίας ή παρενόχλησης. Τώρα, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, σύμφωνα με αυτό το νόμο, είναι το γεγονός ότι υποχρεώνει τους εργοδότες στον χώρο εργασίας γενικότερα να λαμβάνει μέτρα. Μέτρα ενημέρωσης, πρόληψης, απαιτεί την ανάρτηση ενημερωτικού υλικού για το τι κάνουμε σε περιστατικά έμφυλης βίας, πού μπορούμε να απευθυνθούμε και πολύ σημαντικός είναι ο ρόλος εδώ της Επιθεώρησης Εργασίας, η οποία αποτελεί αρμόδια αρχή για όλα αυτά. Να ενημερώνει τους εργοδότες ή οποιοδήποτε πρόσωπο εκπροσωπεί τον εργοδότη, διευθυντές κτλ., όποιος έχει ένα τέτοιο ρόλο, με στόχο να ενημερώνει για το τι οφείλει να κάνει μια επιχείρηση, ένας εργασιακός γενικότερα χώρος, τι μπορεί να κάνει όταν συμβεί το περιστατικό και φυσικά έχει ως στόχο το ίδιο, αυτή η ίδια αρμόδια αρχή να αναλάβει αυτά τα περιστατικά όταν θα εμφανιστούν. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε και ένα ασφαλές πλαίσιο για τα θύματα, για όσους ανθρώπους θίγονται, καθώς τους προστατεύει. Για παράδειγμα, όσο συμβαίνει ένα περιστατικό βίας και χρειαστεί, για παράδειγμα, το άτομο να απομακρυνθεί από το χώρο εργασίας, δεν επιτρέπεται η καταγγελία σύμβασης εργασίας. Οπότε έτσι το προστατεύει, μειώνει το φόβο που μπορεί να νιώθει και εξασφαλίζει κάπως και την εργασιακή επανένταξη στον ίδιο χώρο της σε κάποιον άλλο χώρο. Έτσι λοιπόν είναι πολύ σημαντικός και ο ρόλος της αρμόδιας αρχής. Θα ήθελες να μας πεις και την προσωπική σου άποψη σχετικά με το νομοθετικό πλαίσιο? Θεωρείς ότι είναι επαρκές? Θα σας πω αυτό που πιστεύω. Θεωρώ ότι το κλειδί είναι η αυστηρή επιβολή της νομοθεσίας και τα μέτρα που λαμβάνονται για τα θύματα, ώστε να μην έρχονται αντιμέτωπο με το φόβο αντιπίνων ή στιγματισμού, όπως αναφέραμε και πριν. Φυσικά όμως οι νόμοι δεν αλλάζουν από μόνοι τους, αν εμείς οι ίδιοι δεν αλλάξουμε την οτροπία ή την κουλτούρα μας. Και εδώ νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος των συνεργασιών, με στόχο την ενημέρωση, την εκπαίδευση, την ευαισθητοποίηση εργαζομένων, εργοδοτών, αλλά πέρα από το πλαίσιο εργασίας, νομίζω όλη αυτή η συνεργασία, όλη αυτή η ενημέρωση χρειάζεται να βγει και έξω στην κοινωνία, στους νέους, στα πανεπιστήμια, στα σχολεία. Να αποτελέσει δηλαδή μια ολιστική προσέγγιση με στόχο την ενημέρωση όλων των ανθρώπων. Κωνσταντίνα, εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο, που θέλω έτσι να αναλύσουμε λίγο. Πώς διακρίνουμε την παρενόχληση και πού μπορούμε να απευθυνθούμε, πού μπορεί να απευθυνθεί ένα θύμα παρενόχλησης? Θα έλεγα ότι αυτή η ερώτηση και τα δύο σκέλη, αν μπορώ να το πω έτσι, είναι εξίσου σημαντικά. Είπαμε πριν τι είναι σεξουαλική παρενόχληση, αλλά είναι σημαντικό να μπορώ να αναγνωρίσω στην καθημερινότητά μου τι είναι παρενόχληση. Ας ξεκινήσουμε λίγο με τις μορφές που παίρνει συνήθως η σεξουαλική παρενόχληση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από την λεκτική παρενόχληση, η οποία αποτελεί και την πιο κοινή και συχνή μορφή της σεξουαλικής παρενόχλησης στον χώρο εργασίας. Η λεκτική παρενόχληση περιλαμβάνει σχόλια ή συζητήσεις σεξουαλικού περιεχομένου, όπως υπονοούμενα, πρόστιχα αστεία, σχόλια για τον ντύσιμο ή και την εμφάνιση, σχόλια για το σώμα ή για σημεία του σώματος και προκλητικά και σεξιστικά σχόλια. Επίσης,
Η μη λεκτική μορφή παρενόχλησης, που και αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας συμβεί στην καθημερινότητά μας, είναι χειρονομίες με σεξουαλικά υπονοούμενα, ανάρμοστο ή εκφοβιστικό κοίταγμα, επίδειξη σεξουαλικά ανάρμοστων εικόνων ή βίντεο, σεξουαλικά υπενικτικά ή προσβλητικά βλέμματα και σφυρίγματα. Βέβαια, υπάρχουν και οι σωματικές εκφάνσεις της παρενόχλησης, όπως είναι ένα ανεπιθύμητο άγγιγμα, όπως είναι ένα αγκάλιασμα, ένα φίλημα και φυσικά ο βιασμός. Τέλος, είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε, καθώς ζούμε και σε μια έτσι ψηφιακή εποχή, τις διαδικτυακές ή αντίστοιχα τηλεφωνικές μορφές που παίρνει η σεξουαλική παρενόχληση, όπου μπορεί να γίνει η λήψη ανεπιθύμητων και προσβλητικών email, μηνυμάτων με σαφές σεξουαλικό περιεχόμενο, μια ακατάλληλη και ανάρμοστη προσέγγιση σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τώρα, πάμε λίγο όμως να δούμε πώς μπορούμε εμείς οι ίδιοι να καταλάβουμε, να κατανοήσουμε αν αυτό που μας συμβαίνει, για παράδειγμα, στον χώρο εργασίας, αποτελεί μια μορφή σεξουαλικής παρενόχλησης. Πάμε λίγο να αναρωτηθούμε αν συμφωνούμε ή συνεννοούμε με αυτή τη συμπεριφορά που βιώνουμε στην εργασία μας. Αν αυτή η συμπεριφορά μας κάνει να νιώθουμε άβολα. Αν αυτή η συμπεριφορά παραβιάζει την αξιοπρέπειά μας ως άτομα, ως προσωπικότητες. Αν παραβιάζει το δικαίωμά μας να εργαστούμε με αξιοπρέπεια σε ένα ασφαλές εργασιακό περιβάλλον. Και τέλος, ας αναρωτηθούμε αν εμείς, παρατηρώντας αυτή τη συμπεριφορά ως ένα τρίτο άτομο, ως παρατηρητές, θα τη θεωρούσαμε αρμόζουσα σε ένα εργασιακό πλαίσιο. Αυτές είναι έτσι κάποιες ερωτήσεις που μπορούμε κάπως να τις κάνουμε στον εαυτό μας ή να βοηθήσουμε κάποιον άλλο να τις κάνει στον εαυτό του, για να μπορέσει να αντιληφθεί αν αυτό που συμβαίνει, αν αυτό που βιώνει, αποτελεί μια μορφή σεξουαλικής παρενόχλησης. Και φυσικά, καταλήγοντας, θα ήθελα να κρατήσουμε 3 βασικά χαρακτηριστικά που έχει η σεξουαλική παρενόχληση στον χώρο εργασίας. Και γενικότερα σεξουαλική παρενόχληση, θα έλεγα. Πρώτον, αυτό που είναι συνήθως χαρακτηριστικό είναι ότι πρόκειται για μια ανεπιθύμητη και μια μονομερή κατάσταση, δηλαδή δεν πρόκειται για κάτι αμοιβαίο. Δεύτερον, περιέχει σεξουαλικό χαρακτήρα ή σεξουαλικές εκφάνσεις, προεκτάσεις ή σχετίζεται με το σεξ. Και τρίτον, αποσκοπεί ή έχει ως αποτέλεσμα την παραβίαση της αξιοπρέπειας του ατόμου ή τη δημιουργία ενός περιβάλλοντος, όπως αναφέραμε και πριν, εχθρικού, απειλητικού ή προσβλητικού. Τώρα, κρατώντας αυτά τα 3 βασικά χαρακτηριστικά, που αυτό θα ήθελα πάρα πολύ να μας μείνει από τη σημερινή μας συνάντηση, πάμε να δούμε πού μπορούμε να απευθυνθούμε. Ένα επίσης πολύ σημαντικό κομμάτι και νομίζω ότι μέσα από τέτοιες κινητοποιήσεις μπορούμε να μάθουμε πολλά πράγματα. Θα ξεκινήσω μιλώντας με την άμεση δράση, το 100. Όπως αντιλαμβάνεστε, αν κάτι συμβαίνει και είναι επίγον, καλούμε αμέσως την αστυνομία, καταγγέλουμε αυτό που συμβαίνει και τρέχουν όλες οι διαδικασίες. Από εκεί και πέρα, απευθυνόμαστε στην επιθεώρηση εργασίας. Στο ΣΕΠΕ, ο αριθμός καταγγελιών είναι το 1555. Επίσης, πολλές πληροφορίες μέσα από την αντίστοιχη ιστοσελίδα μπορούμε να βρούμε πώς μπορούμε να κινητοποιηθούμε. Φυσικά, στο συνήγορο του πολίτη, ο οποίος εξασφαλίζει τα δικαιώματά μας και την ισότητα. Μπορούμε αντίστοιχα να καλέσουμε στο 15900, που αποτελεί μια τηλεφωνική γραμμή που απευθύνεται σε γυναίκες θύματα βίας, να μιλήσουμε για αυτό που μπορεί να μας έχει συμβεί και αντίστοιχα να ζητήσουμε μια κατεύθυνση, μια καθοδήγηση. Και τέλος, θα αναφέρω φυσικά και τους φορείς ψυχοκοινωνικής υποστήριξης. Γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, όλο αυτό όταν μας συμβεί ή σκεφτόμαστε αν μας συμβαίνει, δεν μας συμβαίνει, προσπαθούμε να κατανοήσουμε, έχει αρκετές ψυχοκοινωνικές επιπτώσεις, οικονομικές επιπτώσεις, επιπτώσεις στην εργασία μας. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να απευθυνθούμε σε ανθρώπους που γνωρίζουν, να μας υποστηρίξουν και να μας ακούσουν. Έτσι λοιπόν λειτουργεί και το Κέντρο Υποστήριξης Γυναικών, το οποίο αναφέραμε πριν, η Υπατία. Υποστηρίζουμε κάθε γυναίκα για κάθε πρόβλημα που αντιμετωπίζει. Και φυσικά να πούμε ότι, όπως είπαμε και πριν και το αναφέραμε έτσι και εδώ και στην προηγούμενη θεματική, είναι το 15900 που είναι κρατική γραμμή, στην οποία μπορεί να απευθυνθούν έτσι κοπέλες, γυναίκες που έχουν πέσει θύμα κακοποίησης. Είναι και το MeToo, επίσης κρατική ιστοσελίδα στην οποία μπορούν να απευθυνθούν κοπέλες. Και πιο σημαντικό θεωρώ τους φορείς κοινωνικής υποστήριξης, όπως είπες, που είναι πολύ ειδικά εδώ στη Θεσσαλονίκη που είμαστε. Είναι ένα κέντρο επίσης όπως η Ίασης, η Ιδιοτήμα, και οι οποίοι φορείς κάνουν και σπουδαία δουλειά. Και να αναφέρουμε απλώς και το 100 σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, έτσι και εφόσον η κατάσταση έχει αποκτήσει κάποια χαρακτηριστικά επικινδυνότητας, ότι σε κάθε περίπτωση και το 100 μπορεί να ανταποκριθεί και να απαντήσει σε αυτά τα φαινόμενα. Κωνσταντίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση και για τις πληροφορίες που μας έδωσες. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσες και ανυπομονούμε και την επόμενη συνεργασία.
Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα αναφέρω αυτό που είπες και εσύ, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί διαφορετικοί φορείς που μπορούμε να απευθυνθούμε και να ζητήσουμε βοήθεια. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι μέσα από αυτή τη συνάντηση μπορούμε να κρατήσουμε και αυτό το κομμάτι. Πού μπορώ να απευθυνθώ. Είμαστε εδώ, όχι μόνο εμείς σαν Υπατία και σαν Ίασης, αλλά όπως είπες πάρα πολλοί οργανισμοί που μπορούμε να βοηθήσουμε όποιον έχει ανάγκη. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και χαρήκαμε πολύ για τη συνεργασία μας. Και εγώ σας ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ όμορφη κουβέντα. Λοιπόν, τώρα, Αναστασία, θα περάσουμε λίγο στην τρίτη θεματική, η οποία είναι οι διακρίσεις στους χώρους εργασίας. Και θέλω λίγο σε αυτή τη θεματική να μιλήσουμε παραπάνω για τις διακρίσεις που εξακολουθούν να υφίστανται όσον αφορά στις προσλήψεις προσωπικού, στις διακρίσεις που υπάρχουν στους χώρους εργασίας και θα αναφερθούμε σε μια κρατική πρωτοβουλία η οποία αφήνει έτσι ένα σημάδι αισιοδοξίας για το μέλλον. Σε αυτή τη θεματική έχουμε την χαρά να έχουμε μαζί μας την Μαριάνθη Μαγούλα. Η Μαριάνθη είναι ψυχολόγος με μεταπτυχιακές σπουδές στη διοίκηση ανθρώπινων πόρων και τον τελευταίο καιρό εργάζεται ως HR σε μια εταιρεία επισκευής και πώλησης γεωργικών μηχανημάτων. Μαριάνθη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κορίτσια, τι κάνετε? Είμαστε πολύ καλά, εσύ? Και εγώ χαίρομαι πολύ που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Και εμείς χαιρόμαστε που σε έχουμε. Λοιπόν, θέλω έτσι να συζητήσουμε παραπάνω, θέλω να υπάρξει ένας επικοδομητικός διάλογος, γιατί θα αναφερθούμε έτσι και σε μια πάρα πολύ ωραία θεματική. Αρχικά θέλω να μου πεις τη γνώμη σου σχετικά με τα έμφυλα στερεότυπα που μπορεί να υπάρχουν στην αναζήτηση προσωπικού. Θεωρείς ότι υπάρχουν ακόμα, θεωρείς ότι έχει γίνει κάποια αλλαγή προς το καλύτερο τα τελευταία χρόνια? Ας είμαστε ρεαλιστές. Τα έμφυλα στερεότυπα συνεχίζουν να επηρεάζουν την αναζήτηση προσωπικού, ιδιαίτερα σε κλάδους που παραδοσιακά θεωρούνται ανδροκρατούμενοι. Οι τεχνικές θέσεις, ειδικά στο δικό μας τομέα των γεωργικών μηχανημάτων, αποτελούν ένα κλασικό παράδειγμα. Θα έλεγα πως είναι συχνό φαινόμενο να υπάρχει αντίληψη ότι απαιτούνται ανδρικά χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα η σωματική δύναμη και η τεχνική δεξιότητα. Ωστόσο, όμως, αυτή η νοοτροπία περιορίζει τις ευκαιρίες τόσο για τις εταιρείες όσο και για τους ίδιους τους εργαζομένους, ανεξαρτήτως φύλου. Παρ' όλα αυτά, πιστεύεις ότι έχει αλλάξει κάτι προς το καλύτερο? Ευτυχώς, θα πω, παρατηρούμε μια σταδιακή αλλαγή στην προσέγγιση των εταιριών. Στην εταιρεία μας, για παράδειγμα, έχουμε επικεντρωθεί στην επιλογή προσωπικού με βάση τις δεξιότητες και τις φιλοδοξίες των υποψηφίων, ανεξαρτήτως φύλου. Η δική μας φιλοσοφία έγκυται στο γεγονός ότι η επιτυχία προέρχεται από την σωστή αξιοποίηση των ταλέντων και όχι από την τήρηση των προκαταλήψεων. Κάθε εργαζόμενος, άνδρας ή γυναίκα, μπορεί, και αν συμφωνείτε μαζί μου, εννοείται να προσφέρει εξίσου σημαντική αξία στην ομάδα μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε ότι ακόμα και στους λεγόμενους ανδροκρατούμενους χώρους εργασίας, έτσι, και τους ονομάζουμε έτσι φυσικά γιατί είναι περισσότερη η συμμετοχή των ανδρών σε αυτούς τους χώρους εργασίας και φυσικά δεν αναφερόμαστε σε καμία ικανότητα ή κλίση που μπορεί να υπάρχει στην επιλογή αυτών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν να κατανοήσουμε ότι μια γυναίκα μπορεί να αντεπεξέλθει κανονικά σε τέτοιους χώρους εργασίας, να κατακτήσει και υψηλόβαθμες θέσεις και φυσικά αυτό είναι θέμα μόνο ικανότητας και όχι κοινωνικού φύλου. Δηλαδή, υπάρχει κάποια πρόοδο σε σχέση με το παρελθόν όσον αφορά στις γυναίκες σε ανδροκρατούμενους χώρους εργασίας? Τους παραδοσιακά ανδροκρατούμενους κλάδους, όπως βιομηχανία, όπως τα logistics ή και τα τεχνικά επαγγέλματα, αυξάνεται το ποσοστό των γυναικών που εντάσσονται και φυσικά διαπρέπουν. Αυτό συμβαίνει γιατί πολλές εταιρείες ξεκινούν και συνειδητοποιούν ότι η διαφορετικότητα δεν είναι απλώς καλό να υπάρχει, αλλά είναι και στρατηγικά απαραίτητη για την βιώσιμη ανάπτυξή τους. Στην εταιρεία μας, για να δώσω και ένα παράδειγμα, έχουμε δει τον αριθμό των γυναικών στο τεχνικό κομμάτι να διπλασιάζεται τα τελευταία χρόνια. Αυτή τη στιγμή θα πω ότι το 10% των εργαζομένων στο τεχνικό κομμάτι της εταιρείας είναι γυναίκες. Μπορεί να σας φαίνεται μικρό, αλλά είναι ένα σημαντικό βήμα προς την κατεύθυνση της ισότητας. Δεν είναι απλώς θέμα δικαιοσύνης, αλλά είναι και αναγνώριση στο ότι οι γυναίκες μπορούν και συνεισφέρουν εξίσου, αν όχι και περισσότερο, σε ρόλους που κάποτε θα θεωρούσαμε ότι είναι αποκλειστικά ανδρικοί. Αρχικά να πω ότι συμφωνώ απόλυτα μαζί σου σε αυτό που είπες και στην απάντηση που έδωσες. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε για μια πάρα πολύ όμορφη κρατική πρωτοβουλία, η οποία έτσι ελήφθη πολύ πρόσφατα και αναφέρομαι φυσικά στο πρόγραμμα SHARE, στο έργο SHARE του Υπουργείου Οικογένειας, το οποίο ολοκληρωμένα ονομάζεται
προωθώντας τη συμφιλίωση μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής, στις επιχειρήσεις και την ισότιμη κατανομή της φροντίδας μεταξύ ανδρών και γυναικών. Να πω λίγα πράγματα για το πρόγραμμα αυτό. Το πρόγραμμα SERH συγχρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Rights, Equality and Citizenship της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχει ως φορέα συντονιστή τη Γενική Γραμματεία Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι λαμβάνονται στις εποχές που ζούμε και τέτοιες σημαντικές κρατικές πρωτοβουλίες, οι οποίες ενθαρρύνουν και την ιδιωτική και ατομική πρωτοβουλία να προβεί έτσι σε δράσεις πολύ σημαντικές. Και χαρακτηριστικά να αναφέρω και λίγες από τις επιχειρήσεις που είναι μέλη του προγράμματος και έχουν λάβει το λεγόμενο σήμα ισότητας. Είναι η ΑΒ Βασιλόπουλος, ο Ελληνικός Χρυσός, ο Όμιλος Χρηματιστηρίου Αθηνών, τα Lidl της Ελλάδας. Μαριάνθη, δεν ξέρω αν γνωρίζεις για το πρόγραμμα αυτό. Πώς το αξιολογείς με βάση τη θέση που έχεις σαν επιχειρηματική πρωτοβουλία? Ειρήνη, θα πω ότι τέτοιες πρωτοβουλίες πραγματικά έχουν τη δύναμη να αλλάξουν την κουλτούρα μιας εταιρείας και να επηρεάσουν θετικά και τη δέσμευση και την απόδοση των εργαζομένων. Σκέψου ότι όταν οι εργαζόμενοι αισθάνονται ότι τους αντιμετωπίζουν ισότιμα και ότι έχουν πρόσβαση σε ίδιες ευκαιρίες, φυσικά η αφοσίωση και η παραγωγικότητά τους αυξάνεται. Στη δική μας εταιρεία πιστεύουμε ότι η υποστήριξη τέτοιων προγραμμάτων είναι ζωτικής σημασίας, γιατί φυσικά θα βοηθήσει στην ανάπτυξη μιας υγιούς και δυναμικής εταιρικής κουλτούρας. Εξάλλου, η ποικιλομορφία είναι ένας από τους μεγαλύτερους καταλύτες για την καινοτομία και την ευελιξία που απαιτείται σε ένα συνεχώς εξελισσόμενο κλάδο, όπως αυτός των γεωργικών μηχανημάτων. Και φυσικά να πούμε ότι είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό το ότι βλέπουμε όλο και περισσότερες επιχειρήσεις να συμμετέχουν στο πρόγραμμα αυτό. Ενθαρρύνουμε και εμείς με τη σειρά μας τις επιχειρήσεις να συμμετάσχουν όσο μπορούν στο πρόγραμμα, γιατί είναι μια πάρα πολύ θετική δράση όλη αυτή για τις γυναίκες και για την προώθηση της ισότητας και της κουλτούρας της ισότητας των φύλων. Μαριάνθη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να πέρασες καλά. Εγώ ευχαριστώ, κορίτσια.